Roblox. Θα παίξουμε Roblox, απλά θα είναι με μπράτσα. Τώρα διαλέγουμε αυτό. Έχω γίνει τούμπαν σε αυτό. Ή βασικά, παιδιά, λέω να το βγάλουμε για να παίξουμε ένα άλλο. Κάντε like και subscribe. Αλλά νομίζω ότι θα παίξουμε Squid Game. Να το. Και μπαίνουμε τώρα. Τώρα μπαίνουμε. Μπαίνουμε τώρα. Δύο, ένα. Μπαίνουμε. Παιδιά, θα σας πω κάτι, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για να φτάσω στις 10 εγγραφές και άλλη φορά να φτάσουμε 1000. Ναι, αυτό είναι το αγαπημένο μου. Οκ. Οπα. Τέλεια. Κάποιος παιδιά σκοτώθηκε. Πάμε και το έχουμε. Παιδιά, άλλο λίγο και φτάσαμε. Παιδιά, νικήσαμε. Τώρα θα νικήσουμε όλοι. Και η άλλη γύρι είναι πιο δύσκολη. Παιδιά, σε λίγο να σας πω ότι έχει δύσκολα παιχνίδια. Νικήσαμε, παιδιά! Μπράβο! Θα ψηφίσουμε κύκλο.
παιδιά, θα ψηφίσουμε εκεί. Αλλά στην αρχή είπα κύκλο και... Αλλά δεν... Φεύγουμε. Πάμε λίγο. Πάμε σε μια ομάδα πίσω. Πού είναι τώρα? Σε αυτή. Πέντε. Ουχου. Πηγαίνω στο 4. Ξεκινάμε. Να το δούμε. Ποια είναι η σειρά μου τώρα? Πρέπει να το καταφέρω. Όπα παιδιά, κάτι έκανα λάθος. Ναι! Έλα πάμε. Ναι. Θα κερδίσουμε παιδιά. Θα τελειώσουμε μέχρι το τέλος. Ελπίζω. Ναι. Πάμε. Ναι. Πάμε λίγο. Τώρα είναι το δύσκολο, το 5. Για εγώ είμαι εκεί και οι υπόλοιποι ήταν κύκλοι στην ομάδα μου. Οπα. Εδώ τα παιδιά έχουμε παρκούρ. Όπα. Πέσαμε. Κόλλησα. Εντάξει. Έλα. Ναι. Γιατί πέφτω ρε παιδιά? Πιστεύω αν μου κάνετε εγγραφή δεν θα πέφτω. Νομίζω ότι πρέπει να φύγω από το παρκούρ. Πού είναι ο χρόνος, ρε παιδιά? Παιδιά, πού είναι ο Φρότμαν? Για να ξέρετε ότι το παρκούρ είναι δύσκολο. Όχι.
Όχι. Κάτσε εδώ. Βίζο μου. Μόνο 18 παίχτες πεθάνουν μόνο. Παιδιά, τώρα έχουμε μπουνιές. Και οι μπουνιές δεν είναι πολύ καλές. Γιατί πρέπει να σκοτωθείς. Φύγε από εδώ, ρε. Έχω λαγκάρι. Παιδιά, έχω λαγκάρι. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο. Όλος με σκοτώνει. Νομίζω ότι εδώ είμαι ασφαλές. Όπα! Ένας με έριξε, παιδιά. Νίκησα! Αρχίζει και το έπαθω και γεμίζει λεφτά. Χειμώνα. Για τώρα παίζουν το κρυφτό. Εγώ ήθελα να είμαι ο μπλε. Για να δούμε τι μας πετύχει. Ναι, το μπλε που ήθελα. Γιατί δεν θα ακολουθάω την ομάδα μου, γιατί η ομάδα μου ξέρει. Loser! Loser! Παιδιά, παίρνε. Παιδιά, εγώ ήμουν αυτός που έδειξε στην αρχή. Ο καραφλός. Ο αρχηγός μας. Παιδιά, φεύγουν. Παιδιά, νίξαμε τη μία. Σουνόρα. Παιδιά, έχουμε χρόνο.
Άντε, τελείωνε. Ελάτε όμως. Ελάτε ρε παιδιά. Τελειώνεται το χρόνο. Παιδιά, κλαίω. Βυζό. Ναι, κάρφωσα με το πιστόλι. Παιδιά, έχουν μείνει μόνο 40 δεύτερα. Παιδιά, δεν την κάνουμε του καραγκούγκουρε. Ελάτε ρε παιδιά όμως, γρήγορα. Σκάς. Βαρέθηκα. Τέλος, επιτέλους. Το βλέπεις το άνθρωπο. Το βλέπεις. Άκουσε το μωρό. Αυτός θα κυνηγάει να τον σκοτώσουν. Παιδιά, θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Παιδιά, κάτι έγινε και με έβγαλε το Roblox και θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Like και subscribe για ένα άλλο βίντεο. Γεια!